Έχεις νιώσει ποτέ κάτι περίεργο, σαν να υπάρχει στη ζωή σου κάτι που δεν έχει ακόμα συμβεί ή σου εμφανίζονται κάποιες επιθυμίες που εσύ απλά δεν τις επιτρέπεις στον εαυτό σου, όμως νιώθεις ότι είναι δικό σου. Ένας άνθρωπος, μία σχέση, χρήματα, η ζωή, άλλο επίπεδο. Και το κοιτάς και λες, αυτό για μένα είναι αδύνατον. Αλλά μέσα σου το ζεις ήδη. Αυτό δεν είναι φαντασία, είναι σήμα. Σημαίνει ότι αυτή η πραγματικότητα ήδη υπάρχει και όχι μετά, όχι κάπου, τώρα συμβαίνει σε μια παράλληλη πραγματικότητα. Και αυτή η διακλάδωση αυτής της πραγματικότητας είναι πολύ κοντά σε σένα. Στη πολυκοσμική ερμηνεία υπάρχει εκδοχή ότι όλα συμβαίνουν σε παράλληλες πραγματικότητες και ήδη εξελίσσονται. Και αν εσύ ξεκινάς και το νιώθεις ότι είσαι πολύ κοντά σε αυτή την εκδοχή, είναι σαν να στέκεσαι μπροστά σε μία πόρτα. Και εδώ προσοχή, πολύ σημαντικό. Κάποιοι άνθρωποι λένε όχι, εγώ δεν μπορώ αυτό ή δεν είναι για μένα. Και στην ουσία αυτή την πόρτα τη κλείνουν και τη κλειδώνουν κιόλας. Ενώ στην πραγματικότητα εκείνη τη στιγμή μπορείς να κάνεις τη μετάβαση. Γρήγορα, συνειδητά, χωρίς χρόνια αναμονή. Σκέψου λοιπόν τι θεωρείς αδύνατον, όμως ήδη το νιώθεις ή ήδη το θέλεις πάρα πολύ. Ποιος άνθρωπος μοιάζει σαν να είναι ήδη στη ζωή σου. Ποια ζωή σε καλεί και δεν επιτρέπεις στον εαυτό σου ήδη να τη ζήσει. Διάβασε την περιγραφή και να μάθεις τι πρέπει να κάνεις αμέσως τώρα.